Παρακολουθείτε το δελτίο ειδήσεων από το Aegio News. Στη μάχη των διαπραγματεύσεων με την Τρόικα, η κυβέρνηση πρότεινε στους δανειστές τη μετάταξη 4.000 δημοτικών αστυνομικών στην Ελλάς, προκειμένου να δοθεί λύση στο πρόβλημα της κινητικότητας των δημοσίων υπαλλήλων. Σοκαρισμένη η τοπική κοινωνία της Κατερίνης. Άνδρας έπεσε περίπου στις 10 η ώρα στο πιο κεντρικό σημείο της πόλης, στην πλατεία Ελευθερίας, από την ταράτσα του Μεγάρου Παπαγεωργίου. Ένα τραγικό γεγονός σημειώθηκε κατά τις προηγούμενες μέρες στην Τρίπολη. Σύμφωνα με πληροφορίες, η ηλικιωμένη γυναίκα έπεσε θύμα άγριου ξυλοδαρμού από την ίδια της την ύφη. Η άτυχη ηλικιωμένη κατέληξε μετά από λίγες μέρες. Οικογενειακή τραγωδία στην Αύπακτο. Ένας 60χρονος έπεσε νεκρός από τη σφαίρη συγγενικού του προσώπου. Συγκεκριμένα οι δύο άνδρες, κουνιάδος και γαμπρός, είχαν σύμφωνα με πληροφορίες κτηματικές διαφορές, κάτι που όπως φαίνεται όπλησε το χέρι του 37χρονου δράστη. Ακόμη μια τραγική ιστορία συγκλονίζει την Κρήτη με μια νέα αυτοκτονία. 2 μέρες μετά την αποτυχημένη προσπάθεια ενός άνδρα στην Τίλισσο να βάλει τέλος στη ζωή του πίνοντας φυτοφάρμακο, ένας άλλος δυστυχώς τα κατάφερε. Μεγάλη αστυνομική επιχείρηση βρίσκεται σε εξέλιξη στην Ήπειρο. Σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες από αστυνομικές πηγές, κατά τη διάρκεια της νύχτας, οι αστυνομικοί έκαναν μπλόκο στην Άρτα και ένα αυτοκίνητο, στο οποίο, όπως αποδείχθηκε, επέβαιναν οι δραπέτες. Ολόκληρη την ομιλία του Αλέξη Τσίπρα, καθώς και ρεπορτάζ από την Πάτρα, μπορείτε να παρακολουθήσετε στο Aegio News. Αστυνομικός που υπηρετούσε στη Θεσσαλονίκη ήταν ο άτυχος νεαρός που έχασε τη ζωή του από έκρηξη που σημειώθηκε μέσα στο δωμάτιό του σε συγκρότημα με ενοικιαζόμενα δωμάτια στα Ψακούδια Χαλκιδικής. Σύμφωνα με όλες τις ενδείξεις, πρόκειται για αυτοκτονία. Ήταν οι ειδήσεις του Aegio News.